το αποτέλεσμα στις 27 Απριλίου Και βεβαίως το αποτέλεσμα 27 Απριλίου, όποια και να είναι η απόφαση της Επιτροπής, να δώσει το στίγμα πια εμείς δεν μπορούμε να μιλάμε γι' αυτό. Όχι, βέβαια. Συνεκροτήθη η Επιτροπή, συστήθηκε η Επιτροπή. Ναι. Αυτό έπρεπε να έχει γίνει πολύ νωρίτερα. Θα διευκόλυνε και το πολιτικό σύστημα και την κυβέρνηση και τον κύριο Παυλίδη. Και ο ίδιος νομίζω είπε ότι αν μπορούσα και εγώ να ψηφίσω, βεβαίως, θα ψήφιζα έπρεπε υπέρ. Λοιπόν αυτό να γίνει πολύ νωρίτερα για να μην σέρνεται όλη αυτή η ιστορία τόσους μήνες. Εγώ θα έλεγα απλά ότι όποια και να είναι η απόφαση της Επιτροπής να είναι μία καταρχήν η απόφαση, να μην βγάλει το κάθε κόμμα τη δική του πάλι και να είναι μία απόφαση προς όποια κατεύθυνση και αν είναι που θα ικανοποιεί το κοινό αίσθημα. Δηλαδή, θα αποδεικνύει ότι είναι σωστή η απόφαση αυτή. Σήμερα βέβαια θα είναι και εδώ στον τόπο μας ο τέος Υπουργός και πιθανότατα να κάνει και κάποια σχετική δήλωση, αν το επιθυμεί και ο ίδιος. Πιθανότατα να κάνει, όχι πιθανότατα, θεωρώ ότι θα κάνει ο κύριος Παυλίδης. Άλλωστε έχει ολοκληρωθεί και η κατάθεση Μανούση αυτή την ώρα. Η κατάθεση Μανούση πρέπει να έχει ολοκληρωθεί. Δεν ξέρω αν θα τον ξανακαλέσουν μετά η Επιτροπή, δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί, πώς θα κινηθεί αυτή η ιστορία. Άρα λοιπόν εμείς στο Πασόκ έτσι κι αλλιώς ετοιμαζόμαστε για εκλογές, συνεχίζουμε τις την προετοιμασία για τις εκλογές και σήμερα υπάρχει κλιμάκιο στη Ρόδο και κάποια στιγμή θα έρθει και στην Κάλυμνο. Στην Κάλυμνο, ωραία, πολύ ωραία. Βέβαια, ένα πρόγραμμα πάλι τις επόμενες ημέρες μετακινήσεων, έτσι. Το καταλαβαίνουμε από όλοι. Οι μετακινήσεις οι δικές μου δεν σταματάνε. Ευτυχώς που υπήρξε ο Δωδεκανήσιος Σπανός με την εταιρεία του και μας έχει εδώ δεν μπορεί να πει κανείς τα καταμαράν και μπορούμε... Και κοιτάξτε, εάν ταξιδέψετε σε νησιά που δεν φτάνει το καταμαράν, εκεί βλέπετε τη διαφορά. Το φανταζόμαστε. Και οι κάτοικοι συνεχώς το κουβεντιάζουν, το συζητάνε. Έτσι. Να δούμε τι θα γίνει. Μακάρι να είχαμε Μακάρι να είχε και άλλα και να μπορούσε. Θα δούμε ίσως στους σχεδιασμούς. Να είχαμε λύσει δηλαδή τουλάχιστον εσωτερικά το πρόβλημά μας με τα μικρότερα νησιά. Γιατί ποιος δεν τους σκέφτεται. Είναι πολύ σημαντικό το κάθε νησί καθημερινά να έχει πλοίο και με την πρωτεύουσα του νομού του, την πρωτεύουσα της επαρχίας του και τον Πειραιά. Έτσι είναι. Είναι απαραίτητο καθημερινό. Λοιπόν, είμαι σίγουρη ότι τη Μεγάλη Πέμπτη το πρωί για την τελετή του νηπτήρα θα είσαστε στην Πάτμο. Έτσι. Ναι, ασφαλώς. Καλά να είμαστε. Επιστρέφετε για την περιφορά των επιταφείων Παρασκευή, όπως και πολλοί άλλοι. Τετάρτη μεσημέρι στην Πάτμο και Πέμπτη απόγευμα επιστροφή στην Κάλυμνο. Στην Κάλυμνο. Και Πάσχα θα μείνετε Κάλυμνο? Βεβαίως, θα μείνω Κάλυμνο και θα φύγω αμέσως μετά το Πάσχα για τη Σύμη. Πολύ ωραία. Τότε δεν θα δώσουμε ευχές σήμερα. Όχι, θα έχουμε την ευκαιρία. Θα το κάνουμε τις επόμενες μέρες. Κάπου θα ειδωθούμε εκ νέου για να καταγράψουμε ευχές προς όλο τον κόσμο που παρακολουθεί για αυτές τις όμορφες ημέρες που έτσι θέλουμε να περάσουν. Όμορφα, ειρηνικά και να χαρεί ο καθένας τους δικούς του ανθρώπους που θα έλθουν στον τόπο μας. Να τους καλοδεχτεί. Ήδη σήμερα που έκανα μια βόλτα και είδα κάποιους φίλους. Αυτό λέγανε, ήρθε το ένα παιδί, θα έρθει το άλλο αύριο, θα μαζευτεί η οικογένεια. Και θυμήθηκα εγώ τα φοιτητικά μου χρόνια. Ακριβώς. Τότε που είχαμε περισσότερα πλοία από ό,τι σήμερα. Περισσότερα πλοία, έτσι. Είχαμε κάθε μέρα πλοίο. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Να είσαστε καλά, καλή δύναμη. Θα σας δούμε το απόγευμα στα εγγένεια του νέου αρχαιολογικού μας μουσείου. Και έχουμε και ένα ρεπορτάζ, αγαπητοί μου φίλοι, που έχει επιμεληθεί ο Νικόλαος ο Μακαρούνας, Μανώλη. Αν μπορούμε να το προετοιμάσουμε, εδώ που θα ευχαριστήσουμε τον κύριο Κασάρα, να το δούμε σε λίγα λεπτά. Να είστε καλά, καλή δύναμη. Ευχαριστώ καλή πολύ. Συνέχεια. Ραντεβού σε λίγες ώρες. Σε λίγες ώρες. Στο Μουσείο της Καλύμνου. Στο Μουσείο της Καλύμνου. Πραγματικά. Αγαπητοί μου φίλοι, να σας πω ότι ο Νικόλαος ο Μακαρούνας, ο φίλος συνεργάτης και εκδότης της εφημερίδας Παλμός, έχει προετοιμάσει και για το πάρκινγκ των αυτοκινήτων εδώ και εκεί, όπου είμαστε ασφικτικά κάποιες φορές γεμάτοι. Και το δείχνει. Έχουμε και για το ξύλωμα εδώ κάτω των παρτεριών ένα δεύτερο ρεπορτάζ, αλλά ανάμεσα σε αυτά είναι, Μανώλη, και το θέμα των εγγενείων λίγο πριν, έτσι, του μουσείου. Πάμε να το δούμε και αμέσως μετά διαφημιστικό διάλειμμα και εδώ θα έχουμε μαζί μας μαθητές, γιατί έχουν κάνει ένα ταξίδι που το έκανα κι εγώ και μπράβο.